Ξαφνικά άκουσαν ένα καμπανάκι. Κουδούνιζε επίμονα. Χτυπούσε δυνατά από μακριά. Ο Πέρσι απόρρισε. Αυτό τι είναι? Τότε, μέσα από τον καπνό, πρόβαλε η Μπέλ. Η Μπέλ μόλις είχε φτάσει στο νησί. Χτυπούσε το μπρούτζινο καμπανάκι της. Φυσούσε τη σφυρίχτρα της. «Θα βοηθήσω, κύριε!» Ο χοντροπατάτας χάρηκε πολύ. Πλησίασε, Μπέλ. Χρειαζόμαστε το νερό σου τώρα. «Αμέσως, κύριε!» Τότε, με ένα φοβερό γουργουριτό και ένα τρομερό χοροπηδητό, η Μπέλ εξφενδώνησε ψηλά από τα τεπόζιτά της 2 πίδακες νερού. Ο Τόμας και ο Πέρσι ξαφνιάστηκαν πολύ. Τέτοιο τρενάκι δεν έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Ναι, πετάει νερό από τα τεπόζιτά της. Εσείς πρέπει να είστε ο Τόμας και ο Πέρσι. Εγώ είμαι η Μπέλ. Είσαι μεγάλη, Μπέλ. Είσαι γενναία, Μπέλ. Θέλω να είμαι πραγματικά χρήσιμη. Έτσι, η Μπέλ έριξε νερό στις φλόγες που τρεμόπαιξαν αργά και έτριξαν σιγανά και επιτέλους η φωτιά έσβησε. Ο χοντροπατάτας ήταν ευχαριστημένος. Μπράβο, Τόμας και Πέρσι. Και μπράβο, Μπέλ. Καλώς ήρθες στο Σόντορ. Τώρα, όλοι στο πλυντήριο. Μα η Μπέλ δεν μπορούσε να φυσήξει, ούτε να ξεφυσήξει. Είχε ξεμείνει από νερό. «Μα τις ράγες μου!» Κουράγιο, Μπέλ. Ο Πέρσι και εγώ θα σε πάμε στο συνεργείο μας. Έτσι, Πέρσι? Ο Πέρσι είχε αργήσει πολύ στη δουλειά του, αλλά ήθελε να βοηθήσει τον Τόμας και την Μπέλ. Ναι, Τόμας. Πολύ ευχαρίστως. Εμπρός, πιστόνια μου. Και οι 2 καλοί φίλοι έσπρωξαν την Μπέλ. Στο συνεργείο, ο χοντροπατάτας της είπε: Είσαι ένα πραγματικά χρήσιμο τρένο, Μπέλ. Δεν είχαμε ποτέ πυροσβεστικό τρενάκι εδώ. Αλλά μόνη σου δεν πρόκειται να τα καταφέρεις. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε άλλο ένα πυροσβεστικό στο Σόντορ. «Ναι, κύριε, ξέρω ποιον θέλετε. Θέλετε τον Φλίν, το πυροσβεστικό. Είναι γρήγορος και ατρόμητος. Είναι ένα κατακόκκινο πυροσβεστικό».